Λοιπόν, έχω κάποια σύμβολα εδώ πέρα που κάποια από κάτω έχουν, like, είναι, πώς θα το πω τώρα. Με λόγια. Το πιο δίπλα, το βρήκα, ναι. Είναι, ωραία, είναι ένα τρίγωνο και από την άλλη είναι ένα τετράγωνο. Στις πλευρές Ναι. του. Ωραία. Ναι. Και μετά είναι άλλο ένα πεντάγωνο. Ωραία, αυτό είναι. Αυτό θέλω. Βάλ' το κοπάνα του. Πιάσ' το ρε παπάρα! Πιάσ' το! Παπάρα! Το βάλα. Βάλ' το! Ρε! Δε! Αυτό το game είναι κολός! Κλειδώθηκα εδώ μέσα. Κλειδώθηκα εδώ μέσα. Ζάχο, θα πεθάνω. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Ζάχο, θα πεθάνω. Περίμενε ρε μαλακιζάιν άνθρωπε. Το βάλα. Παπάρια έβαλες. Ζάχο, Ζάχο, είμαι στο τελευταίο. Δεν το δέχτηκε. Δεν το δέχτηκε. Μου λες μαλακίες. Καληνύχτα. Ξανακάνε join. Invite. Α, μου το έχει. Α, ναι, το invite, ξέρω. Είσαι αυτιστικός. Και σήμερα μαλάκα. Λοιπόν, όπως είναι ο Σταυρός. Περίμενε Σε τετραγωνάκια. Άμα μου πει περίμενε άλλη μια φορά θα... Είναι rage game αυτό, δεν μπορώ. Αυτό το δεύτερο δεν θα είναι το top άμα διπλωθεί. Ζάχο, περίμενε, κάνω διάγραμμα αυτή τη στιγμή. Περίμενε, θα σε βοηθήσω. Θες να σου πω κάτι άλλο, η πόρτα άνοιξε. Στο διάλογο κι εσύ. Πού είναι. Εδώ είναι 0! Πω. Ωραία. Λοιπόν, τι connection lost, ρε. Ωραία. Μετά από την πηξίδα. Ακριβώς μετά. Τι είναι, τριγωνό. Όταν λες μετά που μπροστά, δεξιά, Oh my αριστερά, god. βοήθαμε. Μετά. Ό,τι να είναι μετά. Χρώμα, πες μου, χρώμα! Τα χρώματα είναι λάθος. Τα χρώματα είναι λάθος! Τα χρώματα είναι λάθος! Thank you. Ωραία. Κάτω πηξίδα. 2 Κάτσε ρε πεντάγωνα. μαλάκα, ο παπάρας δεν τρέχει ρε, ο παπάρας Θα δεν σου πω. έκανε leg day στη Θα ζωή του. σου πω. Θα είναι 2 τρίγωνα, 2 πεντάγωνα. Η πηξίδα. Η πηξίδα τι δείχνει. Πες μου σε τι σχήμα δείχνει η πηξίδα, μην μου πεις τίποτα άλλο. Νομίζω δεν θέλω σε κάτι άλλο. τετράγωνο νομίζω δείχνει. Τι σημαίνει νομίζω ρε μαλάκα, το κόκκινο που δείχνει. Ναι, δείχνει σε τετράγωνο. Κάτσε ρε παπάρα. Βασικά τι κάνω έτσι, εγώ δεν έχω χρόνο. Σε τετράγωνο, είπες. Ναι. Όχι. Όχι, Κάτσε. Τώρα, μη πεθάνεις. έχω το Πάρ' σπίτι έτοιμο. ηλίθιε. Ναι. Ποιος χρειάζεται οργασμός? Who the fuck is an orgasm when you can have that? God damn. 4. 4. Κάτσε ρε μαλάκα, αυτό σημαίνει ότι όσα βλέπω βλέπεις. Ναι. Κοίτα με αυτό. Ρε μαλάκα, ο τείχος θα με κάνει λιώμα. Ρε ηλίθιε. Θες να αλλάξουμε? Ωραία. Ποιο θες να πάμε μετά? Έχει κόκκινα μάτια τώρα ο παπάρας, αυτό είναι το ερώτημα μου τώρα. Μαλάκα, τόση ώρα σου λέγα τον Τάρανθο. Ρε μαλάκα, δεν ξέρω πόσες φάπες θα φας, δεν μπορώ με σένα ρε μαλάκα. Σου λέγα τον Τάρανθο τόση ώρα.
Θα γαμίσω ρε πράγμα. Με κρατάω από το να σε βρίσω, αλλά μπορώ. Σε παρακαλώ. Μπορώ.